Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Αυτό είναι το τέταρτο βίντεο στο κανάλι μου. Ε, Σήμερα θα μιλήσουμε για τα τεκτενόμενα, ε, αυτά που συμβαίνουν με τους αγρότες. Πριν αρχίσω να εκφράζω τη γνώμη μου, τις σκέψεις μου, απλά να υπενθυμίσω ότι δεν είμαι πολιτικός, δεν είμαι δημοσιογράφος, δεν διεκδικώ το αλάθητο, δεν έχω κάποιο ιδίον συμφέρον. Αυτά που θα πω εκφράζουν μόνο τον εαυτό μου και είναι τι πιστεύω ότι πρέπει να γίνει. Πριν αρχίσω και σας εξηγήσω τι πιστεύω ότι θα πρέπει να γίνει, να σας πω μονάχα τι σκέψεις έχω όταν σκέφτομαι τους αγρότες. Εγώ κατάγομαι από τη Λέσβο, από τη Μυτιλήνη, και σαν εικόνα στο μυαλό μου, αγρότες σημαίνει ο γιαγιά μου και ο παππούς μου. Επομένως έχω κάτι πολύ όμορφο σαν αναμνήσεις. Ξέρω τις δυσκολίες που περνάει ένας άνθρωπος που ασχολείται με την αγροτική, με τις καλλιέργειες, με τα ζώα, είναι κτηνοτρόφος. Ξέρω ότι οι περισσότεροι από τους αγρότες προσπαθούν απλά να επιβιώσουν. Δεν είναι πλούσιοι, αλλά είναι όμως τίμοι και περήφανοι. Επομένως, όταν σκέφτομαι αγρότες, έχω πάντα στο μυαλό μου τη γιαγιά μου και τον παππού μου, που ήταν ελαιοπαραγωγή μικρής κλίμακας, έτσι, όχι μεγάλης κλίμακας, με πολύ χαμηλές συντάξεις, ίσως τις χαμηλότερες που υπήρχαν, τώρα έχουν αποβιώσει. Επομένως, όλη μου η σκέψη και όλη μου η έγνοια αυτή τη στιγμή και αυτά που θα σας παραθέσω σε αυτό το βίντεο έχουν σαν απότερο σκοπό ότι εκτιμούμε τους αγρότες, τους θέλουμε κρατεούς, δυνατούς, έτσι ώστε να μπορούν να επιβιώσουν με μια αξιοπρέπεια. Και γιατί όχι, να έχουν μια πολύ άνετη ζωή. Σαφώς και υπάρχουν όλα όσα έγιναν με τον ΟΠΕΚΕΠΕ, με ψεύτικες δηλώσεις, με διασπάθηση ευρωπαϊκού ή δημόσιου χρήματος. Επειδή δεν είμαι, σας είπα, πολιτικός και δεν είμαι δημοσιογράφος, δεν θέλω να ευαθύνω τόσο πολύ, διότι δεν έχω την όλη εικόνα. Πιστεύω ότι για να μπορείς να εκφέρεις μια άποψη, πρέπει να έχεις όλη την εικόνα. Να είσαι στο βουνό και να βλέπεις την πεδιάδα. Εγώ δεν έχω όλη την πληροφόρηση, απλά θα πω τι νομίζω θα πρέπει να γίνει από εδώ και πέρα, αφού εξαλείψουμε όλες αυτές τις, όπως τις λένε οι πολιτικοί μας, διαχρονικές παθογένειες που έχουμε κουραστεί πλέον να ακούμε αυτή τη λέξη, διότι στο μυαλό μου όταν μιλάμε για διαχρονικές παθογένειες, στην ουσία είναι σαν να λέμε ότι κανείς δεν έχει ευθύνη. Γιατί περί αυτού ο λόγος. Διαχέουμε τις ευθύνες. Άρα εγώ προσωπικά υποστηρίζω ότι οι αγρότες έχουν δικαίωμα σε αξιοπρεπή διαβίωση, να παίρνουν τις επιδοτήσεις που δικαιούνται, αλλά από την άλλη θα πρέπει μαζί με το κράτος να υπάρχει μια κεντρική καθοδήγηση. Έχουν περάσει πλέον οι εποχές οι οποίες, για παράδειγμα, παράγουμε βαμβάκι, τόνους από βαμβάκι, το οποίο στην ουσία είναι άχρηστο, διότι κανείς δεν γυρεύει βαμβάκι. Υπάρχουν άλλες αγορές που μας προμηθεύουν βαμβάκι σε πολύ χαμηλό κόστος. Άρα, ναι, οι αγρότες πρέπει να διεκδικούν αυτά που τους ανήκουν, αλλά όμως πρέπει σε συνεννόηση και με την εκάστοτε κυβέρνηση να υπάρχει ένας κεντρικός προγραμματισμός. Μετά τον πόλεμο στην Ουκρανία έγινε εξαιρετικά σαφές ότι πρέπει να είμαστε όχι μόνο ισχυροί στρατιωτικά, αλλά επίσης ανεξάρτητοι όσο το δυνατόν, αυτόχθονες διατροφικά. Αυτό είναι ζήτημα εθνικής ασφαλείας για την Ελλάδα.
Άρα ναι, θα πρέπει οι αγρότες να διεκδικούν τις επιδοτήσεις, όμως δεν θα πρέπει να στηρίζονται μόνο σε αυτό. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι ένα εθνικό πλάνο, το πού θέλουμε να είμαστε τα επόμενα 10 χρόνια στον αγροτικό, στον πρωτογενή τομέα. Μπορούμε να δούμε και να αντιγράψουμε με την καλή έννοια ό,τι καλό γίνεται, ας πούμε, στην Ολλανδία, η οποία έχει μια καλλιεργήσιμη γη περίπου σαν τη δικιά μας, μεγαλύτερη αλλά περίπου μέσα σ' άκρες το ίδιο, όμως η απόδοση αυτού του καλλιεργήσιμου τόπου είναι πολύ μεγαλύτερη από ότι η δική μας απόδοση. Γιατί? Είναι πιο έξυπνοι αυτοί? Είμαι σίγουρος πως όχι. Απλά εκεί υπάρχει ένας προγραμματισμός, μία καθοδήγηση κεντρική. Και αυτό είναι δυστυχώς που μας λείπει. Άρα ναι, οι αγρότες να διεκδικούν τις επιδοτήσεις τους, το δικαίωμα στην αξιοπρεπή διαβίωση, όμως πέραν αυτού πρέπει να κάτσουμε όλοι μαζί, η κυβέρνηση, κάθε κυβέρνηση κάθε φορά, μαζί με τους αγρότες και να φτιάξουν ένα πλάνο 20 ετίας. Μόνο με κεντρική καθοδήγηση μπορούμε να γίνουμε αυτάρκης. Αυτό είναι το κυρίως μήνυμα που θα ήθελα να διαβιβάσω προς εσάς. Σαφώς, όπως είπα και στο αρχικό μου μήνυμα, δεν διεκδικώ το αλάθητο. Παρακαλώ, αν έχετε εσείς μια άλλη άποψη, να τη γράψετε στα σχόλια και ας επιτέλους συνεννοηθούμε έτσι ώστε να μπορέσουμε να είμαστε μια ανταγωνιστική οικονομία και όχι μια οικονομία της δεκαετίας του 80. Γιατί αυτό είμαστε ακόμα. Και αυτό είναι το πιο δυσάρεστο. Πρέπει να αφήσουμε τα κομματικά και να συνεννοηθούμε όλοι μαζί. Δεν έχω καμία διάθεση να υπερασπιστώ καμία κυβέρνηση, καμία προσωπική ομάδα. Εκπροσωπώ μόνον τον εαυτό μου. Οι απόψεις είναι μόνον δικές μου και δεν υποκινούνται από κανέναν. Αυτά ήθελα να πω σήμερα για τους αγρότες. Εύχομαι να υπάρξει μια λύση με μια αμοιβαία αποδεκτή στα πλαίσια και του δημοσιονομικού χώρου που έχει μια κυβέρνηση. Κακά τα ψέματα, δυστυχώς δεν είμαστε οικονομικά ισχυροί. Και όλα όσα κάνουμε πρέπει να έχουν αυτό σαν τελικό στόχο. Οικονομική ισχύ. Εάν έχουμε οικονομική ισχύ, τότε θα μπορέσουμε να κάνουμε και κεντρικό σχεδιασμό και να πάμε μπροστά. Και να μην είμαστε η Ελλάδα της δεκαετίας του 80 και του 90, αλλά να είμαστε μια Ελλάδα η οποία θα μπορεί να ανταγωνιστεί οικονομικά και βιομηχανικά ανεπτυγμένες χώρες της Ευρώπης. Γι' αυτό, Ελληνίδες και Έλληνες, συμπατριώτες μου, ας μην αντιγράφουμε τις παθογένειες του εξωτερικού. Ας αντιγράψουμε τα καλά του εξωτερικού. Σας ευχαριστώ πολύ. Θέλω κάθε φορά στο βίντεο που κάνω να υπάρχει μια νότα αισιοδοξίας. Μπορούμε να το κάνουμε, αρκεί να είμαστε ενωμένοι και να αφήσουμε τα μικροκομματικά συμφέροντα της κάθε ομάδας. Όλοι μαζί μπορούμε να πάμε μπροστά. Σας ευχαριστώ πολύ που είδατε αυτό το βίντεο και σας ευχαριστώ για τη στήριξη μέχρι τώρα στα προηγούμενα βίντεο που έχω ανεβάσει. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε σας παρακαλώ like and subscribe για να μπορέσει το μήνυμά μου να διαδοθεί σε όσους πιο πολλούς Έλληνες και Ελληνίδες γίνεται. Σας εύχομαι ένα καλό βράδυ. Ευχαριστώ πολύ.